πρόσωπα και δημιουργή του ελληνικού τραγουδιού. Μία εσωτερική παραγωγή από το μουσικό τμήμα του 4ου προγράμματος, που σκοπό έχει να παρουσιάσει συνθέτες, ποιητές, στιχουργούς και ερμηνευτές της ελληνικής δισκογραφίας. Παραγωγή και παρουσίαση Μαρία Φαμέλη. Ηχογράφηση Θανάσης Κώστας. Αγαπητοί ακροατές, καλημέρα σας. Στη σημερινή μας εκπομπή φιλοξενούμενος είναι ο μουσουργός Νίκος Χατζιαποστόλου. Γεννήθηκε στην Αθήνα το 1886 και πέθανε στην Αθήνα, που πολύ αγάπησε, στις 9 Αυγούστου το 1941. Εσπούδασε στο Οδείο Λότνερ, όπου είχε διδάσκαλο τον καθηγητή Μπέμερ. Έγινε στην αρχή γνωστός από 2 συνθέσεις του που έγιναν δημοφιλέστατες: «Τα κοραλένια χείλη σου» και «Θα κόψω ρόδα μυρωμένα». Το 1910 προσελήφθη ως διευθυντής της ορχήστρας στην οπερέτα Παπαϊωάννου, με την οποία περιόδευσε στην Τουρκία, Βουλγαρία και Ρουμανία. Κατά τη δεκαετία 1912-1922 διεύθυνε τη χοροδία του Ναού της Αγίας Ειρήνης, συνέθεσε δε κατά το διάστημα τούτο διάφορες λειτουργίες, χερουβικά, κοινωνικά, μεγαλινάρια, ακάθιστο ύμνο, ακολουθίες γάμου, βαπτίσεως, νεκροσύμου και άλλες. Έχει μελοποιήσει και το τροπάριο της Κασιανής. Το 1922-23 περιόδευσε την Αίγυπτο. Το 1928 μετέβη στη Βιέννη με πρόσκληση της εταιρείας γραμμοφώνων His Master's Voice και διεύθυνε τη φωνογραφική εγγραφή ελληνικών συνθέσεων και τραγουδιών. Έχει γράψει περισσότερες από 40 οπερέτες, οι οποίες είχαν μεγάλη επιτυχία, εκ των οποίων η τελευταία είναι «Σαν η καρδιά πονάει» και παίχτηκε 15 μέρες μετά το θάνατό του. Κυριότερες οπερέτες του είναι «Μοντέρνα Καμαριέρα» που γράφτηκε το 1916, «Ερωτικά γυμνάσια», «Πανουργία Αρλεκίνου» που γράφτηκε το 1917, «Μπεμπέκα» η οποία παίχτηκε και στην Ιταλία, «Κοντεσίνα» το 1918, «Η Ερωτευμένη», «Στα Τριαντάφυλλα» το 1919, «Οι Απάχηδες των Αθηνών», «Το Πρώτο Φιλί», «Το Κορίτσι της Γειτονιάς», «Πώς περνούν οι παντρεμένοι», «Γυναίκα του δρόμου», «Αδάμ και Εύα» και «Τα δίχτυα της αγάπης» το 1920-1923, «Μποέμικη αγάπη» το 1925, «Παλιά και νέα χρόνια» το 1926, «Η πρώτη αγάπη», «Η Βλάμισσα» το 1928, «Γιόλα» το 1930, «Ο Μαχαραγιάς» το 1931 και «Μπλουμπλού» το 1933. «Γκρεμισμένη φωλιά», η οποία παίχτηκε στην κατοχή το 1941 στο Θέατρο Παπαϊωάννου με πρωταγωνίστρια τη Μαρίκα Κρεβατά. Και άλλες. Γνωστές επίσης είναι οι δραματικές του συνθέσεις «Κατάδικος», «Νερωμένο κρασί», «Η καρδιά της μάνας», καθώς και ο πασίγνωστος «Αγωγιάτης». «Δεν τάξιζες», «Ο Σπανιόλος», «Άμυαλη μικρούλα», «Ζωή πίκρας γεμάτη» και άλλες. Την καλλιτεχνική του σταδιοδρομία άρχισε σαν βαθύφωνος μελοδράματος. Μέσα του όμως είχε τη φλόγα της δημιουργίας. Ασχολήθηκε με όλα σχεδόν τα είδη της μουσικής, από την οπερέτα και την καντάδα ως τα συναυλιακά τραγούδια και την εκκλησιαστική μουσική. Έχει γράψει 500 τραγούδια, καντάδες και άλλες αυτοτελείς συνθέσεις. Οι μελωδίες του πλημμυρίζουν από όλη εκείνη τη γοητευτική ατμόσφαιρα της Αθήνας του παλιού καλού καιρού. Αρχίζουμε την εκπομπή μας με τη «Βραδιά γλυκιά» από την οπερέτα του Νίκου Χατζιαποστόλου «Για την αγάπη μου». Η ερμηνεία είναι των Γιάννη Αγγελόπουλου και Μιχάλη Θωμάκου. Η ηχογράφηση είναι του 1969. Είναι όμως από πιστή αντιγραφή από παλιό και σπάνιο δίσκο που παραχώρησε η κυρία Μίνα Χατζιαποστόλου από την προσωπική δισκοθήκη του αείμνηστου συζύγου της. Παντού σκορπίζεις τυχαία με τα ωραία σου φτερά. Γεννάς μέσα στην ψυχή βαθιά και την κάνεις τη φτωχιά να νιώθει νέους μαγικούς αγάπης μυστικούς. Βραδιά
δεν τα ξεχνά. Καρδιά που σκορπίζει σε βοδιά, μόνο και σε μένα μια ρίξε γλυκιά παρηγοριά εις τη φτωχή μου την καρδιά. Μόνο και μια αγάπη λαχταρώ, δίχως σκηνή δεν μπορώ να ησυχάσω μια στιγμή και τη ζωή μου να χαρώ. Καρδιά, εσύ μου ξέρεις πως περνώ, πως ένα ζω και φύγω, ελπίδα δώσε μου γλυκιά, για την αγάπη που πονώ. Την αγάπη που πονώ. Αγάπης λόγια. Από την οπερέτα του Νίκου Χατζιαποστόλου, Ερωτευμένη. Ερμηνεύουν ο τενόρος Πέτρος Επιτροπάκης και η σύζυγός του σοπράνο Αλίκη Βίτσου. Η ηχογράφηση είναι του 1970. Γιατί για μένα η μόνη κατά αγάπης λόγια παίζουν πουλί μου και μέσα στόμα μου γλυκά φίλια. Αγάπης λόγια παίρνει ψυχή μου και μέσα στο στόμα να
Από τη γνωστή οπερέτα του Νίκου Χατζιαποστόλου «Οι Απάχηδες των Αθηνών» είναι το τραγούδι «Μάη Τρελέ». Η ερμηνεία είναι των Χαράς Σαββινοπούλου, Αντώνη Παπακωνσταντίνου και Βασίλη Γιαννουλάκου. Η ηχογράφηση έγινε το 1971. Με χαράς γλυκά τραγούδια και με γέλια ζωηρά, μες στις νιώτης τα λουλούδια πάντα ανθίζει η χαρά. Στις πρωτόμαγια στο πλάι όλοι κι όλες σας βρεθούν και το μυρωμένο Μάη με χαράς τραγουδούν. Μάη τρελέ με λουλούδια, μας ήρθες πάλι και χαρές, με της αγάπης τα τραγούδια και με καντάδες ζωηρές. Όλοι γλεντάτε και με πάτε και σε μια βράδυ αγκαλιά, τις πίκρες όλες τις μονάτε μέσα σαν τέλειωτα φιλιά. Ο Τίτος Ξηρέλης στον πασίγνωστο Αγωγιάτη του Νίκου Χατζιαποστόλου. Το τραγούδι αυτό συμπεριλήφθη και ακούγεται στην οπερέτα «Οι Απάχηδες των Αθηνών», που πρόσφατα παίχτηκε στην εθνική λυρική σκηνή.
Από την οπερέτα «Η πρώτη αγάπη» του Νίκου Χατζιαποστόλου είναι το ομώνυμο τραγούδι που ερμηνεύουν ο Πέτρος Επιτροπάκης και η Αλίκη Βίτσου. Η ηχογράφηση είναι του 1970. Πρώτη αγάπη που δεν ξεχνιέσαι, δεν λησμονιέσαι, η πρώτη αγάπη δεν ξεχνιέσαι, λάμπει στον ουρανό. Καρδιά απ' αγάπη ορφανή, από την οπερέτα του Νίκου Χατζιαποστόλου «Η γυναίκα του δρόμου», με τη φωνή του αξέχαστου Σώτου Παναγόπουλου. Η ηχογράφηση είναι του 1970. Μέσα απ' την καρδιά του όποιος έχει κλάψει, όπως κλαίω πάντα και θρήνω εγώ. Όποιον του κόσμου μισοί έχουν κάψει και πεθαίνει πάντα θάνατο αργό. Όποιος έχει νιώσει την καρδιά κλεισμένη στη ζωή την ψεύτρα και κρυφά τρίνει, να'ρθεί για να ζούμε δυο συντροφεμένα και οι δυο μας πόνοι ένας να γεννεί. Καρδιά απ' αγάπη ορφανή
μοιάζει της άνοιξης λουλούδι μαραμένο. Αηδόνι που έχει χάσει τη φωνή με ουρανό βαριά, βαριά συνεφιασμένο. Καρδιά που αγάπη ορφανή μοιάζει με έρημη εκκλησιά αραχνιασμένη με άγρια νύχτα, νύχτα σκοτεινή και κάθε ελπίδα είναι για αυτήν είναι χαμένη. Μοιάζει με έρημη εκκλησιά αραχνιασμένη με άγρια νύχτα, νύχτα σκοτεινή και κάθε ελπίδα είναι για αυτήν είναι χαμένη. Πολλά από τα τραγούδια του ευραβεύτησαν, όπως «Η Μικροπαντρεμένη» από την Εταιρεία Ελλήνων Θεατρικών Συγγραφέων, «Τα μαύρα μάτια σου», «Στον Αργαλιό», «Σαν παραμύθι» και «Η καρδιά που πεθαίνει». Κατά τον διαγωνισμό της εταιρείας Κολούμπια. Πέρασαν δεκαετίες ολόκληρες από τότε που ο Νίκος Χατζιαποστόλου έγραψε τις αξέχαστες δημιουργίες του. Ο χρόνος όμως δεν τις έπνιξε στη θάλασσα της λύθης. Γι' αυτό και θα τραγουδιούνται με την ίδια αγάπη και θα αρέσουν πάντοτε με την ευγένεια και την ευαίσθητη έκφρασή τους. Από την οπερέτα του Νίκου Χατζιαποστόλου «Η γυναίκα του δρόμου» διαλέξαμε τη Μοδιστρούλα. Η ερμηνεία είναι του Νίκου Μοσχονά. Οι τσαχπίνικες ματιές σου Μοδιστράκη με κρεμάσαν στο λαιμό σου καημάλι το φρουφρού του φουστανιού και το κομμάτι μου ραΐσαν την καρδιά σαν το γυάλι. Αχ, Μοδιστρούλα μου ναζιάρα και σκερτσόζα με τη Βερόνα την καρδιά μου πως τρυπάς. Όταν περνάς από μπροστά μου ολοπόζα το τακουνάκι σου με χάρη να χτυπάς. Τικ-τακ της μηχανής σαν την καρδιά μου σου το λέω με έχεις κάνει παλάβο και περνάω ξαγρυπνώντας τη βραδιά μου με παράπονο το δρόμο μου τραβώ.
Acqua di strulla, una siara che scherzosa, metti Verona, ti ingardiamo postre pas. O tabernas, a pobro stabuolo posa, tota cunacchi, sume farinacchi pas. Una siara che scherzosa, me di Verona t'ingardiamo vostre pas. O tabernas a pobro stabuolo posa, tota cunacchi su me farina, Ζήτω η ζωή είναι από την οπερέτα Πρώτη Αγάπη του Νίκου Χατζιαποστόλου. Η ερμηνεία είναι των Μίνας Χατζιαποστόλου, Γιώργου Βιδάλη και Τίτου Ξηρέλη. Τα τραγούδια στις χαρές να ξεχνάσεις συμφορές, να ξεχνάσεις πίκρες σου όλες τις φορές. Η ζωή τα νιώτα, τα φίλια, τα γλέντια και κάθε χαρά. Ζήτω τα κορμιά τα φράτα, το πιωτό η τρένα, ουρά, ουρά. Ζήτω τα γλώσσα τα κόρη, η θερμία κόρη, ζήτω η ζωή. Σαν όνειρο φεύγει και περνά. Όσο νιώθεις πως κρατάς να χορεύεις, να γλεντάς, η καρδιά σου πάντοτε όλα να ξεχνά. Η ζωή θα νιώθα, τα φίλια, τα γλέντια και κάθε χαρά. Ίσως τα κορμιά τα φράτα, το πιωτό η τρέλα, ουρά, ουρά. Ίσως τα δρόστα τα κόρη, η θερμία κόρη, η ζωή, ζωή. Όσο ελίσσος το βορρί, η ζωή σου να χαρεί. Σε χώρους και σε φιλιά, σε τρέλη αγκαλιά. Τα τραγούδια στις χαρές να ξεχνάς τις συμφορές, να ξεχνάς τις πίκρες σου όλες τις φορές. Η ζωή τα νιώτα, τα φίλια, τα γλέντια και κάθε χαρά. Ίσως τα κορμιά τα φράτα, το πιωτό η τρέλα, ουρά, ουρά. Ίσως τα δρόστα τα κόρη, η τρέμια κόρη, η ζωή. Ο Νίκος Χατζιαποστόλου δεν ήταν μόνο ένας μεγάλος δημιουργός. Υπήρξε ικανός μαέστρος, καλός δάσκαλος, γενικά μια σπάνια ηγετική φυσιογνωμία στη μουσική ζωή του τόπου μας. Μεγάλος καλλιτέχνης, χαρακτήρας υπέροχος, ταλέντο αστήρευτο. Η εκπομπή «Πρόσωπα και δημιουργή του ελληνικού τραγουδιού» τελείωσε. Σήμερα ήταν αφιερωμένη στο μουσουργό Νίκο Χατζιαποστόλου. Αγαπητοί ακροατές, καλή σας μέρα. Παραγωγή και παρουσίαση Μαρία Φαμέλη. Ηχογράφηση Θανάσης Κώστας.